Γεια! Hello! Γύρισα μετά από μήνες και πάντα θα γυρνάω εδώ γιατί αυτό είναι το σταθερό μου νεραϊδόσπιτο μαζί με όλα τα νεραϊδάκια που με βλέπετε. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ ρε φίλε, όλα σας. Εδώ είναι ο κόσμος μου και όσα πλάσματα θέλετε να μπείτε μέσα σε αυτόν, ελάτε και ελπίζω να νιώθετε άνετα και όμορφα εδώ, αυτό θέλω. Και άλλα πολλά, θα τα πούμε σιγά σιγά, μας πεινάει κανένα. Άσο, πώς σου βγαίνει εσένα να τραβήξεις. Εντάξει ρε. Μ' αρέσει που δεν το κλείσες παρόλο που είπα ότι ντρέπομαι. Ευχαριστώ. Όχι, νιώθω ότι είναι λίγο αληθινό τύπου ότι... Είναι τέρμα αληθινό, αυτό ακριβώς θα έλεγα. Ναι, είναι ότι... Ναι. Κατάλαβα. Εντάξει, ευχαριστώ και... Εντάξει, εντάξει, παρακαλώ να σταματήσει η βιντεοσκόπηση, να σταματήσει. Εντάξει, ρε. Διαλέγω με ρεαλιστής κι όχι φερέφωνο μιας υποκριτικής παιδείας. Τι να σου πω για τα λεφτά, τα από τα παλιά, και αν κάτι έχει να πας τελειώ. Πήγαινε πολύ και πίσω που ήσουν παιδί. Ψύχρεμη θέα από τις αστείες της ζωγράφου στην Αθήνα. Τρομερά ψύχρεμη θέα. Χαλαρά, ο Λυκαβητός. Εκείνο το άλλο το βουνάκι. Φουλ δέντρα. Κοίτα εδώ μαλάκα. Deja de pararte en las aceras moviendo las manos para levantar faldas, porque quiero mis piernas libres, quiero mis tetas libres, quiero que no me quieras siempre párate. Hello, son. I say hello, son. Oh, yes.
Περνάς απαρατήρητος. Άκου τι λέει, το είναι στο βίντεο. Ήμουνα πάρα πολύ ριμπρό. Μ' άρεσε πάρα πολύ που είχε air condition, δεν το περίμενα. Αλλά εκεί θέλω να σου πω κάτι. Hello. Σοβαρά. Κοίταξε να δεις. Αρμονία. Αυτό είναι. Και κατεβαίνω από εδώ έτσι. Έχω περπατήσει 500 ώρες. Αλλά την παλεύω. Ανέβω σε μια μπανανιά και θα αρχίσω να τρώω μπανάνες. Καλύτερα στο λαβρακά κι ας τρώω μόνο πατάτες. party. Or maybe they huddle all together and they sleep together, like they cuddle with the gym. And then like at night. And then Yeah, yeah. Hello. das wäre. Good ingredients you were able to buy. Good man who's selling it. I'll let you kiki. Wow. Τέλειο πλάνο. I have the perfect πλάνο.
Εδώ το κλείνω. Ευχαριστώ που το είδες μέχρι το τέλος. Όλο τον ωραίο το βίντεο μου. Δεν ξέρω να πω. Δεν είμαι πολύ καλή στο να βγάζουμε σε κόσμο. Τα χρώματα είναι ακραία από πίσω. I said are crazy. Yeah, the colors are crazy for real. You take video. Yeah, I'm still taking. Thank you. Yeah, it was very spontaneous. Crazy brother. Crazy. Είμαι κάπου στον παράδεισο. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Είμαι εδώ που λέμε. Το λέγεται παράδεισος. Κάπως. Mm.